Ταυτόχρονα υπάρχει και ένα άλλο θέμα. Το θέμα του μεγάλου κοινωνικού φαινομένου, το οποίο δεσπόζει σε όλη την ιστορία της ανθρωπότητας, των επαναστάσεων. Πότε γίνονται επαναστάσεις σε οποιοδήποτε λαό εναντίον οποιοδήποτε πολιτικού συστήματος? Πότε γίνονται? Γιατί γίνονται? Πότε επιτυχάνουν? Πότε αποτυγχάνουν? Πώς θα επικρατήσουν? Τι κινδύνους διατρέχουν? Ποια είναι τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν για να ανατρέψουν τους εξουσιάζοντας και να πάρουν τη θέση τους? Και πώς σε συνεχεία αυτοί που εξουσιάζουν θα γίνουν σταθερό καθεστώς ώστε να μην τους ανατρέψουν άλλοι. Tu mano gloriosa y fuerte sobre la historia. Ξέρετε, 1935, Οκτώβριος, ο Πρωθυπουργός Τσαρδάρης κατεβαίνει την οδό Κηφισίας να πάει στα Ανάκτορα, σε Υπουργικό Συμβούλιο. Στο δρόμο, στο ύψος εκεί που είναι ο Φλόκας, εκείνη την εποχή το 1935 ήταν ερημιές βέβαια. Μπαίνει μπροστά του ένα αυτοκίνητο και κατεβαίνει ένας αντιστράτηγος Παπάγος, ένας ναύαρχος και ένας πέρανος, Οικονόμου και Ρέπας. Και λένε στον Πρωθυπουργό, σε καθερούμε, αυτή τη στιγμή πάψεις να είσαι Πρωθυπουργός. Αναλαμβάνουμε εμείς την κυβέρνηση της χώρας. Αυτό το έχουν γράψει σε κανένα βιβλίο ιστορίας. Vienes quemando la brisa, con soles de primavera para plantar. Όχι. Τέτοιες επαναστάσεις, ξέρετε πόσες γίνανε? Με 16 στρατιώτες. Το 1925 μπαίνει ο Πάγκαλος στην Βουλή και η Βουλή καθαιρεί τον Πρωθυπουργό Μιχαλακόπαλο και κάνει Πρωθυπουργό τον Πάγκαλο. Το μάθανε αυτό σου λέμε, η δικτατορία του Παγκάλου. Ναι, πώς έγινε όμως? Η δικτατορία του Μεταξά, πώς έγινε? Πώς πήγε στο Υπουργείο Εξωτερικών, κάλεσε το Υπουργικό Συμβούλιο και είχε στην είσοδο 2 ευζώνους με την εντολή να επιτρέπουν την είσοδο και να απαγορεύουν την έξοδο. Και έτσι πήρε την εξουσία. Αυτά όλα τα περιγράφω σε αυτό το βιβλίο «Η Επαναστάση». Aquí se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara.